Ήταν μόλις μία ημέρα πριν αποχαιρετήσουμε το 2022 και μπούμε στο 2023, δηλαδή στις 31 Δεκεμβρίου, που όπως ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, εξαπέλυσε σφοδρή επίθεση με όπλα υψηλής ακρίβειας εναντίον εγκαταστάσεων του στρατιωτικού παύλα βιομηχανικού συγκροτήματος της Ουκρανίας, το οποίο και επιβεβαίωσε και η ουκρανική πλευρά, χωρίς όμως να αναφέρει περισσότερες λεπτομέρειες, κάτι που έκανε η ρωσική πλευρά. Έτσι, στην ημερήσια έκθεση που δημοσιοποιεί, είπε πιο συγκεκριμένα ότι οι επιθέσεις πραγματοποιήθηκαν από υψηλής ακρίβειας όπλα μεγάλης εμβέλειας, εκτοξευόμενα από τον αέρα, προφανώς από αεροσκάφη του Πόλεφ 95 και του Πόλεφ 160, τα οποία όμως δεν ανέφερε, αλλά προχώρησε στο ποιος ήταν ο στόχος και είπε ότι χτυπήθηκαν οι εγκαταστάσεις που εμπλέκονται στην κατασκευή επιθετικών μη επανδρομένων εναέριων οχημάτων, τα οποία, όπως συνέχισε λέγοντας, χρησιμοποιούνται για να πραγματοποιούν τρομοκρατικές επιθέσεις κατά της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Υπονοώντας δηλαδή τις επιθέσεις που έγιναν τον Δεκέμβριο εναντίον δύο αεροδρομίων που βρίσκονται μακριά από τα σύνορα Ουκρανίας-Ρωσίας και που δημιούργησαν σάλο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, συνεχίζοντας ότι χτυπήθηκαν επίσης οι χώροι στάθμευσης παύλα αποθήκευσης των UAV, καθώς επίσης και τοποθεσίες εκτόξευσής τους. Και καταλήγει κλείνοντας ότι τα οποιαδήποτε περαιτέρω σχέδια του Κιέβου στο εγγύς μέλλον να πραγματοποιήσει κι άλλες τέτοιες επιθέσεις ματαιώθηκαν. Δηλαδή, UAV τέλος. Αλλά αυτό θα πρέπει να επισημάνουμε ότι δεν το έχει επιβεβαιώσει η ουκρανική πλευρά. Παρ' όλα αυτά, είναι ενδιαφέρον να δούμε αν όντως σταματήσουν οι επιθέσεις με UAV που ξεκίνησαν τον προηγούμενο μήνα και που δημιούργησαν γκρίνια εντός της Ρωσίας.